Καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Όσο υπάρχει αυτό το κανάλι θα φροντίσω να μένει η φλόγα της αρχαίας Ελλάδας. Όσοι αγαπάτε την μυθολογία μας, βοηθήστε με να μην σβήσει ποτέ η γνώση για την αρχαία Ελλάδα. Κάντε like και ακολουθήστε με για να μπορέσω να συνεχίσω να σας παρουσιάσω και άλλα βίντεο σαν και αυτό. Αθηνά, θεά της Σοφίας. Μέρος πρώτο. Η Αθηνά ήταν η θεά που συμβόλιζε τη Σοφία. Οι Έλληνες, ο πρώτος λαός που κατέκτησε τη λογική σκέψη και διατύπωσε καθολικούς νόμους για τη λειτουργία του σύμπαντος, έπλασαν μια θεά που προσωποποιούσε την εξυπνάδα και τη φρόνηση. Άλλωστε, ακόμη και ο τρόπος γέννησης της θεάς ήταν τέτοιος που ματηρούσε τις ιδιότητές της. Η γαλανομάτα κόρη ξεπηδήσε από το κεφάλι του παντοδύναμου και πανσφούδια, τον καιρό που ο πατέρας των θεών και των ανθρώπων ανατρεφόταν στην Κρήτη, χωρίς να το γνωρίζει ο Κρόνος, από τις νύμφες του βουνού και τις ωκεανίδες, ερωτεύτηκε τη Μύτιδα. Αυτή ήταν η πιο συνετή από όλες τις αδερφές της. Με τις συμβουλές της βοήθησε αποφασιστικά τον Δία να πάρει την τελική νίκη. Αυτή του έδωσε το μαγικό βοτάνι με το οποίο ο φοβερός παιδοφάγος αναγκάστηκε να βγάλει από το στομάχι του τους θεούς που είχε καταπιεί. Η Μύτιδα ήταν η πρώτη σύζυγος του Δία, ή σύμφωνα με άλλους η πρώτη ερωμένη του. Σε κάποιο γλέντι που έγινε στον Όλυμπο για να επισημοποιήσουν τη σχέση τους, ο ουρανός και η γη αποκάλυψαν στον εγγονό τους πως θα του χάριζε πρώτα μια κόρη και ύστερα ένα γιο, που θα γινόταν τόσο δυνατός, ώστε θα ονομαζόταν πρώτος των θεών. Ο χρησμός αυτός των προγόνων του τον έβαλε σε σκέψεις. Έτσι, όταν είδε τη γυναίκα του έγκυο, δεν μπορούσε να ηρεμήσει. Γι' αυτό ζήτησε ένα βοτάνι από τη γιαγιά του που ο οποίος το έτρωγε γινόταν μικρό σαν το δάχτυλο. Η γιαγιά του έκανε τη χάρη και αυτός έτρεξε στην Μύτιδα και της το έδωσε να το καταπιεί, λέγοντας πως θα έκανε γερά παιδεία. Έτσι και έγινε, μα σε λίγο η Μύτιδα άρχισε να μικραίνει. Τότε ο Δίας άνοιξε το τεράστιο στόμα του και την καταπιέ. Κατέφυγε δηλαδή στο κόλπο του πατέρα του, αλλά ο ίδιος εξαφάνισε και τη σύζυγό του μαζί με το παιδί που είχε στην κοιλιά της. Ο Δίας από τη στιγμή που κατάπιε τη Μύτιδα κατέκτησε ολόκληρη τη σοφία του κόσμου. Ήξερε κάθε στιγμή ποιο είναι το καλό και ποιο το κακό. Ύστερα από λίγες μέρες άρχισε να τον ενοχλεί κάτι στο κεφάλι του. Ένιωθε σαν ένα μικρό σπαθί να αγγίζει απαλά το μυαλό του. Καθώς όμως ο καιρός περνούσε, οι ενοχλήσεις έγιναν πιο έντονες και ο πόνος του κεφάλι πολύ δυνατός. Ο Δίας βομβούσε από τους πόνους, όλες οι θεές προσπαθούσαν να τον καταπραίνουν με μαγικά βοτένα, αλλά τίποτε. Ουρλιάζε και χτυπιόταν κατά γης, έτσι που ολόκληρος ο Όλυμπος αντιλαλούσε και σιώταν από τις παρακτικές του φωνές. Μια νύχτα που δεν άντεχε άλλο, κάλεσε τον Ύφαιστο να έρθει στο παλάτι του με το τεράστιο σφυρί του. Ο γιος του έφτασε μόλις λωμένος και υγρωμένος. Μόλις τον είδε, ο Δίας του είπε: «Γρήγορα, Ύφαστε, δώσε μία με το σφυρί σου στο κεφάλι μου για να με γλιτώσεις μια και καλή από αυτό το μαρτύριο». Ο θεϊκός ιδιουργός κοντοστάθηκε, γούρλωσε τα μάτια του και αρνήθηκε να κάνει κάτι τέτοιο. Όμως ο Δίας δεν αστειευόταν. Οργισμένος απείλησε τον Ύφαιστο πως θα τον πετούσε για δεύτερη φορά από τον Όλυμπο. Τρομαγμένος ο νεαρός θεός σήκωσε το τεράστιο σφυρί και το κατέβασε με όλη του τη δύναμη στο κεφάλι του πατέρα του. Τότε μπροστά στα κατάπληκτα μάτια των Ολυμπίων ξεπετάχτηκε από το κεφάλι του Δία μια γαλανομάτα κόρη Πάμπλη. Κράτουσε ασπίδα, φορούσε περικεφαλαία και κουνούσε απειλητικά το δόρυ της. Ήταν η Αθηνά, πολεμική θεάμα και προστάτηδα της Σοφίας που ενόμισε την παντοδυναμία του πατέρα της και τη σύνεση της Μύτιδας. Την ώρα της γέννησης της έβγαλε μια πολεμική κραυγή που έκανε τον Όλυμπο να συστεί ολόκληρος και έφτασε ως τα πέρατα του κόσμου. Η γη τραντάχτηκε και η θάλασσα αναταράχτη. Πελώρια κύματα σηκώθηκαν απειλητικά και τη σκέπασαν. Ο ήλιος σταμάτησε το ολόκληρο άρμα του και παρακολουθούσε τη θεά μέχρι να βγάλει την πανοπλία της από το αδύναμο ακόμη κορμί της.
Σε λίγο σταμάτησε η κοσμοχαλασία που προκάλεσε η γέννηση της θεάς. Η φύση ολόκληρη γαλήνεψε. Ο Δίας, που απαλλάχτηκε από το φοβερό πονοκέφαλο του, ανακουφισμένος αντίκρισε τη νέα του κόρη και της χαμογέλασε. Αυτή σε λίγη ώρα μεγάλωσε και απέκτησε σ' όλη του την έκταση το θεϊκό της μεγαλείο. Οι θεοί έστησαν γλέντι για να καλωσορίσουν τη νέα του σύντροφο. Το χορό έσυρε πρώτη Αθηνά. Σύμφωνα με έναν άλλο μύθο που έλεγαν στην Κρήτη, η θεά γεννήθηκε στο νησί από ένα σύννεφο που χτύπησε ο Δίας με τον κεραυνό του. Άλλοτε πάλι έλεγαν πως ήταν κόρη του γίγαντα Πάλαντα, η κόρη του Ποσειδώνα και της Τριτονίδας. Πολλές φορές την ονόμαζαν Παλάδα. Για το όνομα αυτό υπήρχε ο ακόλουθος μύθος. Τα πρώτα χρόνια της ζωής της μεγάλωσε με μια κοπέλα που ονομαζόταν Παλάδα. Είχαν γίνει πολύ αγαπημένες φίλες. Μάθαιναν μαζί την πολεμική τέχνη και έπαιζαν αρκετά βίαιρο παιχνίδια. Μια μέρα που μάλωσαν, η Παλάδα ήταν έτοιμη να χτυπήσει την Αθηνά. Όμως ο Δίας που τα έβλεπε όλα, φοβήθηκε για τη μικρή του κόρη και την προστάτεψε με την αιγίδα του. Η κοπέλα τρόμαξε όταν είδε να προσγειώνεται μπροστά της η τρομερή ασπίδα. Η μικρή θεά εκμεταλλεύτηκε την ταραχή της και τη χτύπησε θανάσιμα. Όταν κατάλαβε πως η φιλενάδα της είχε πεθάνει, τότε ξέσπασε σε απαρηγόρητο κλάμα. Για να τιμήσει την νεαρή της φίλη, δημιούργησε ένα άγαλμα που της έμοιαζε και το τοποθέτησε δίπλα στον πατέρα της. Το άγαλμα ήταν ξύλινο και ονομάστηκε Παλάδιο. Κάποτε όμως ο Δίας το πέταξε από τον Όλυμπο και αυτό έπεσε στην τρία τον καιρό που χτιζόταν η πόλη. Το άγαλμα αυτό προστάτευε από τότε την περιοχή. Επειδή είχε πέσει στο ναό της Αθηνάς, ονόμασαν τη θεά Αθήνα Παλάδα. Πολλές πόλεις στην αρχαιότητα υποστήριζαν πως είχαν παλάδια και πως απολάμβαναν την προστασία της. Η Αθήνα είναι το πιο αγαπημένο παιδί του Δία και πέρασε ολόκληρη τη ζωή της αφοσιωμένη στον πατέρα της που τον υπεραγαπούσε. Πολύτιμη ήταν η βοήθειά της στη γιγαντομαχία όπου σκότωσε και έγδαρε τον Πάλαντα και καταπλάκωσε τον Εγκέλαδο με τη Σικελία. Μόνο αυτή έμεινε πλάι στον Δία όταν ο φοβερός τυφώνας όρμησε στον Ολύμπο. Μονάχα μία φορά συμμετείχε στη συνωμοσία της Ήρας, του Ποσειδώνα και του Απόλλωνα εναντίον του πατέρα της. Μα και τότε ήταν η μόνη που δεν γνώρισε την οργή του Δία και έτσι η σχέση αγάπης και στοργή συνεχίστηκε χωρίς άλλα προβλήματα. Η Αθηνά αγαπούσε τις πολεμικές και τις καλές τέχνες και ασχολούνταν διαρκώς με αυτές. Δεν είχε καθόλου ερωτικές περιπέτειες και συμβόλιζε την αιώνια βαρθονία. Γι' αυτό άλλωστε οι Αθηναίοι ονόμασαν τον ναό της θεάς πάνω στην Ακρόπολη Παρθενώνα. Μόνο μια φορά λένε προσπάθησε να την ενοχλήσει ερωτικά ο ηφαιστός, μα η θεά αντιστάθηκε παλικαρίσια. Από το σπέρμα του Θεού που έπεσε στη γη γεννήθηκε ο Ερυχθόνιος, ένας ονομαστός ήρωας της Αθήνας, που η θεά του συμπεριφερόταν σαν να ήταν γιος της. Άλλοι ισχυρίζονται πως ο Ερυχθόνιος ήταν γιος της Γαίας που τον εμπιστεύτηκε στην Αθήνα να τον αναθρέψει. Λένε μάλιστα πως ο ήρωας καθιέρωσε τα Παναθήναια, τη σημαντικότερη γιορτή προς τιμή της Αθηνάς. Επίσης πίστευαν πως η θεά του δίδαξε να οδηγεί το τέθρυπο, το άρμα δηλαδή που έσαιρναν 4 άλογα. Η αγαπημένη της πόλη ήταν η Αθήνα, που πήρε και το όνομα της. Έλεγαν πως πρώτος έφτασε στην Αττική ο Ποσειδώνας. Αυτός χτύπησε με την τρίαινα του ένα βράχο της Ακρόπολης και αμέσως αναβλήσε μια πηγή με αλμυρό νερό. Κατόπιν η Αθηνά, που διεκδικούσε και αυτή την κυριαρχία και την προστασία του τόπου, φύτεψε μια ελιά. Τότε οι υπόλοιποι Ολύμπιοι μπήκαν κριτές στη διαμάχη των θεών και αποφάσισαν υπέρ της Αθηνάς. Σύμφωνα με έναν άλλο μύθο κάποτε φύτρωσε στην Ακρόπολη μια ελιά και παραπέρα αναβλήσε μια πηγή. Ο Κέκροπας που ήταν άρχοντας της περιοχής ζήτησε τη συμβουλή του Μαντίου και πληροφορήθηκε πως το δέντρο αντιπροσώπευε την Αθηνά και η πηγή των Ποσειδώνα. Τότε κάλεσε λαϊκή συνέλευση των ανδρών και των γυναικών. Όλοι οι άνδρες ψήφισαν υπέρ του Ποσειδώνα και όλες οι γυναίκες υπέρ της Αθηνάς. Όμως αυτές ήταν περισσότερες και έτσι η πόλη δόθηκε
στη θέα. Ο Ποσειδώνας οργισμένος πλημμύρισε την περιοχή. Οι άνδρες, τότε, για να τιμωρήσουν τις γυναίκες, τις απαγορεύσαν να συμμετέχουν στις συνελεύσεις και να ψηφίζουν. Αλλά η πιο κοινή εκδοχή του μύθου είναι η ακόλουθη. Οι θεοί είπαν στους αντίλπικους ότι θα κέρδιζε την πόλη εκείνος που θα έκανε το πιο χρήσιμο δώρο στους κατοίκους. Τότε ο Ποσειδώνας χτύπησε την τριένα του στη γη και ξεπετάχτηκε ένα κατάλευκο άλογο. Οι αθάνατοι θαύμασαν το δώρο αυτό, γιατί ήξεραν πόσο χρήσιμο ήταν στη γεωργία και στα άλλα επαγγέλματα. Αμέσως όμως η Σοφία Αθηνά χτύπησε με το δόρυ της την Αττική γη και φύτρωσε μια φουντοδίκια αιθαλή ελιά. Τότε οι Ολύμπιοι αποφάσισαν πως ο καρπός του ευλογημένου δέντρου ήταν πιο χρήσιμος για τους ανθρώπους της περιοχής και έτσι έδωσαν τη νίκη στην Αθηνά. Σας ευχαριστώ που παρακολουθήσατε μέχρι το τέλος. Παρακαλώ κάντε like και ακολουθήστε με για να μπορέσω να συνεχίσω να σας παρουσιάσω και άλλα βίντεο σαν και αυτό. Τα λέμε στα επόμενα και πολύ ενδιαφέροντα βίντεο.